για την Εκκλησία δεν υφίσταται καθόλου ο διαχωρισμός που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον κόσμο, που λέει ότι αυτός είναι, πώς λένε, γκέι, ομοφιλόφιλος, αυτός είναι μπάι, αμφισεξουαλικός, αυτός είναι straight, που σημαίνει φυσιολογικός, και όλες οι άλλες πλέον έχουν βγει πολλές κατηγορίες. Αν λοιπόν φύγουμε από τη φιλολογία γύρω από αυτά τα πράγματα της εποχής μας και δούμε καθαρά τα πράγματα μέσα από το Ευαγγέλιο, όλες οι αμαρτίες είναι αμαρτίες. Και αυτή είναι μια αμαρτία στην οποία δεν πρέπει να πέσουμε, πολύ απλά. Γιατί όπως είπαμε και νωρίτερα, δεν μας συμφέρει. Πρώτο και ξεκάθαρο. Οπότε, μην έχει παράπονο ο ομοφιλόφιλος που έρχεται στον παπά να εξομολογηθεί και του λέει: παιδί μου, μην αμαρτάνεις, σταμάτα. Γιατί το ίδιο έχει πει και σε έναν γυναικά που του λέει: μην πας με τη μία και με την άλλη. Δεν του έχει πει: εσύ καλά κάνεις γιατί είσαι straight, ενώ εσύ κάνεις άσχημα γιατί είσαι ομοφιλόφιλος. Οπότε, μην μπαίνουμε σε αυτό το ταξίδι του νοός που φτιάχνει η εποχή μας. Ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που καταπιέζονται από την Εκκλησία και αυτούς πρέπει να τους στηρίξουμε, γιατί αυτό είναι δυστυχώς το σύνθημα που υπάρχει μες στην κοινωνία. Όχι. Ό,τι δυνατότητα σωτηρίας έχει οποιοδήποτε άνθρωπος, την ίδια δυνατότητα σωτηρίας έχει και ένας ο οποίος αισθάνεται έλξη προς το ίδιο φύλο. Και ο ένας και ο άλλος καλούνται να πολεμήσουν τα πάθη τους. Ξεκάθαρα πράγματα. Αν υπάρχει κάτι που διαφοροποιεί αυτή την συγκεκριμένη αμαρτία, την παραφύση όπως λέμε, μίξη των ανθρώπων, είναι το γεγονός ότι πολλές φορές οι άνθρωποι, για να μην ελέγχονται από το νου τους, από τη συνείδησή τους, προσπαθούν την παράβασή τους, την πράξη τους, την αμαρτία τους, να την θεσμοθετήσουν και να πούν ότι αυτή είναι σωστή πράξη, είναι σωστό, είναι φυσιολογικό και δεν είναι κάτι το οποίο δεν επιτρέπεται. Αυτό είναι εκτός από αμαρτία και ασέβεια, γιατί βάλουμε εναντίον του ίδιου του Θεού και κάνουμε νόμο τα πάθη μας. Εισάγουμε δηλαδή ένα άλλο σέβας. Σέβας είναι ο νόμος, είναι αυτό που σεβόμαστε. Όχι το σέβας του Θεού, αλλά το σέβας των δικών μας διαφοροποιήσεων, των ιδιαιτεροτήτων όπως το λένε σήμερα. Αλλά να πω και κάτι. Και αν κάποιος που γυρνάει με πολλές γυναίκες γυρίσει και πει ότι εγώ καλά κάνω, πάλι το ίδιο κάνει. Ασεβής γίνεται. Έστω και αν είναι φυσιολογική η συνέβρεση αντρός και γυναικός.